Πρόβιο κοντοσούβλι για σήμερα, με μαρινάρισμα σε άλμη. Είναι μια συνταγή του Γιώργου του Καραγιάννη. Ο Γιώργος ο Καραγιάννης είναι πολύ καλός μου φίλος και συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας. Μαζί γράψαμε και ένα βιβλίο με 20 συνταγές για μπάρμπεκιου, εκδόσεις Ψύχαλου. Και από ό,τι ξέρω, ετοιμάζει κάτι πολύ καλό και το περιμένουμε με μεγάλη αγωνία. Γεια και χαρά, καλή μας φίλη. Είμαι ο Γιώργος ο Μαλιώρας και μαζί με τον αδερφό μου Ανδρέα κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Μέσα από το κανάλι μας, Grill Philosophy, μοιραζόμαστε μαζί σας το πάθος μας για το ψήσιμο. Αυτό το πάθος είναι που μας οδηγεί κάθε φορά να σας δείχνουμε και κάτι διαφορετικό και να σας δίνουμε ιδέες για να μαζέψετε την παρέα σας. Γιατί το ζητούμενο είναι η παρέα. Αυτή θα δώσει γεύση στα ψητά σας. Καλά ψησίματα σε όλους. Έχω επιλέξει ένα κομμάτι από την περιοχή της Νεφραμιάς μέχρι και τα πρώτα πλευρά. Έχω ξεχωρίσει στην άκρη τα κομμάτια που είναι από την κοιλιά, κάποια πλευρά που δεν έχουν κρέας αλλά μόνο λίπος και κάποιες πέτσες και ίνες. Αυτά θα αποτελέσουν τη βάση της μαρινάδας μας. Στο νερό θα προσθέσουμε 4 ειδών πιπέρια, πράσινο, κόκκινο, λευκό και μαύρο. Θα τα βράσουμε αργά σε 2 λίτρα νερό για 1,5 ώρα περίπου. Μετά, αφού κρυώσει το ζουμί μας, θα το σουρώσουμε, θα προσθέσουμε 60 γραμμάρια αλάτι για κάθε λίτρο νερού. Μέσα εκεί θα μαρινάρουμε το κρέας μας για 2 ώρες το πολύ και αφού το σουρώσουμε θα το σουβλήσουμε και θα το ψήσουμε αμέσως. Πριν βγάλουμε το κρέας από την άλμη και πριν το σουβλήσουμε, ετοιμάζουμε τα κάρβουνα. Βαμβάκι με ενόπνευμα στην κορυφή, γιατί τα κάρβουνα ανάβουν ανάποδα, από πάνω προς τα κάτω. Εύκολα, γρήγορα και χωρίς καπνό. Πιο δίπλα ανάψαμε ακόμα μια φωτιά, γιατί το κοντοσούβλι μας θα αργήσει λίγο και πρέπει εντωμεταξύ να πάρουμε κανένα μεζεδάκι. Έτσι θα ψήσουμε μικρά κοντοσούβλια. Επειδή η φωτιά μας είναι πολύ δυνατή, θα σταχτώσουμε. Με αυτόν τον τρόπο προφυλάσσουμε και τα κάρβουνα να μην κάνουν γρήγορα. Και το ψήσιμο αρχίζει. Στην αρχή ψήνουμε λίγο πιο μακριά από τη φωτιά, ώσπου να ζεσταθεί καλά το κοντοσούβλι μας. Μετά μπορούμε να κατέβουμε πιο χαμηλά. Όταν το κοντοσούβλι μας είναι χοντρό, το ψήνουμε μακριά από τη φωτιά και με χαμηλή θερμοκρασία. Θέλουμε πρώτα να αρχίσει να βράζει εσωτερικά και μετά να δώσουμε χρώμα απ' έξω, που σημαίνει ότι θα δυναμώσουμε προς το τέλος τη φωτιά και θα κατέβουμε πιο χαμηλά. Μπορεί το πρόβιο κοντοσούβλι να είναι αγαπημένο, αλλά εξίσου αγαπημένα είναι και τα χοιρινά κοντοσουβλάκια. Αρέσουν σε μικρούς και μεγάλους. Και για αυτούς που του λιγορεύονται, λίγο λουκάνικο. Μικρά και μεγάλα μαζί. Πρώτα θα βγουν τα μικρά και μετά το μεγάλο. Σε 25 λεπτά τα κοντοσούβλια και το λουκάνικο θα είναι έτοιμα, από τη στιγμή που τα βάλαμε πάνω στη φωτιά. Μισή ώρα ψήσιμο και έχουμε κατέβει πιο χαμηλά. Αυτά μπήκαν λίγο πιο μετά και όπου να είναι θα βγούνε. Είναι σχεδόν έτοιμα, σε 5 λεπτά τα βγάζουμε. Το πρώτο μας μεζεδάκι είναι έτοιμο. Λίγο λεμόνι και αλάτι με θυμάρι. Έχει και αυτό τυχάριτο. Σε λίγο θα βγουν και τα άλλα, γιατί τα βάλαμε σταδιακά, για να έχουμε μεζεδάκι. Πάμε για άλλα. Τρώγοντας είπαμε, έρχεται η όρεξη.
ενώ μας έμεινε μόνο ένα κοντοσούβλι, το μεγάλο κοντοσούβλι το κατεβάσαμε πιο χαμηλά στις εσωτερικές θέσεις. Είμαστε περίπου στα 3 τέταρτα. Με θερμοκρασία πάνω από 60 βαθμούς θα κατέβουμε λίγο ακόμα παρακάτω, στην τελευταία θέση που μας επιτρέπει η ψισταριά μας. Ψήνουμε πολύ κοντά αυτή τη φορά στη φωτιά. Τα κάρβουνα τόσο κοντά εκπέμπουν μεγάλη θερμότητα και εδώ θα παραμείνουμε μέχρι να ανεβάσουμε θερμοκρασία εσωτερικά. Στο τελικό στάδιο ψησίματος θα ανοίξουμε τη φωτιά. 1 ώρα και 3 τέταρτα, η θερμοκρασία στους 65 περίπου βαθμούς και ανοίγουμε τη φωτιά. Ανοίξαμε και δυναμώσαμε πολύ τη φωτιά για το τελικό στάδιο ψησίματος. Περίπου 2 ώρες από τότε που το βάλαμε να ψηθεί. Κρατάμε τη φωτιά συνέχεια δυνατή μέχρι να ολοκληρωθεί το ψήσιμο. Έχει αρχίσει να αφρίζει και σε αυτό το στάδιο πρέπει να προσέξουμε πάρα πολύ, γιατί είναι πολύ κρίσιμο. Μπορεί να πάρουμε ένα πολύ ζουμερό κοντοσούβλι ή ένα στεγνό κοντοσούβλι. Πρέπει να το βγάλουμε πριν σταματήσει να αφρίζει και με θερμοκρασία πάνω από 75 βαθμούς εσωτερικά. Θα τυλίξουμε με αλουμινόχαρτο και θα το κρατήσουμε έτσι τυλιγμένο να περιστρέφεται για 7-8 λεπτά. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Μετά από 7-8 λεπτά είμαστε έτοιμοι να ξεσουβλήσουμε. Θα του πήγαινε πάρα πολύ φρεσκοτριμμένο θυμάρι για να δώσει άρωμα. Και ήρθε η ώρα να το δοκιμάσουμε. Πολύ μαλακό, γλυκό, νόστιμο. Καλή μας όρεξη και καλά ψησίματα σε όλους.